Σήμερα λοιπόν θα φιλοξενήσουμε το μέλος του ποταμιού. Μάλιστα ήταν υποψήφιος στις Κυκλάδες, στις προηγούμενες βουλευτικές εκλογές. Είναι ο κύριος Μάριος Βαζέος, που είναι στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής μας γραμμής. Καλό μεσημέρι. Καλησπέρα και καλησπέρα στους ακροατές μας. Να είστε καλά, να είστε καλά. Κύριε Βαζέο, θα πρέπει να πω ότι βεβαίως δεν είναι τυχαίο το γεγονός ότι κλείνοντας έτσι αυτή την, αν θέλετε, πρώιμη περίοδο για τη διαδικασία του νέου πολιτικού σχήματος, η οποία είναι σε εξέλιξη και ξεκινάει βεβαίως πρωτότυπα, θα έλεγα, εκλέγοντας την ηγεσία της πρώτα. Δεν είναι τυχαίο λοιπόν ότι είστε σήμερα μαζί μας, αφού πραγματικά το ποτάμι αμέσως μετά τον πρώτο γύρο, την ολοκλήρωση του πρώτου γύρου, είχε κάποιες αναταράξεις εσωτερικές με ένα κείμενο 59 στελεχών του που αφενός θα πρέπει να πούμε άσκησαν κριτική προς τις επιλογές του επικεφαλής του κυρίου Σταύρου Θεοδωράκη και παράλληλα ζήτησαν να γίνει άμεσα σύγκληση συνεδρίου για να τεθούν τα ζητήματα και γιατί οι ίδιοι υποστηρίζουν ότι θέλουν την αυτόνομη συνέχεια του ποταμιού. Σεις είστε από την άλλη πλευρά, εντός εισαγωγικών το βάζω. Είστε με εκείνους που στήριξαν την επιλογή του Σταύρου Θεοδωράκη. Αρθρογραφήσατε μάλιστα γι' αυτό και όσον αφορά την ενίσχυση της προτίμησης των εκλογέων υπέρ του. Για πείτε μας, ποια είναι η άποψή σας για αυτή την αντίδραση? Κοιτάξτε, καταρχάς να σας πω για την υποστήριξη ότι είναι μια συνεπής προέκταση στις ιδέες και στις αξίες που πιστεύαμε μέχρι τώρα. Δηλαδή ενώ αυτές που ήταν διατυπωμένες με σαφήνεια και είχαν γίνει αποδεκτές από όλους τους φίλους, εθελοντές και υποστηρικτές του ποταμιού. Μιλάτε σε γενική κλίμακα όσον αφορά κάποιες βασικές αρχές του ποταμιού ή μιλάτε... Θεωρώ ότι η εξέλιξη έτσι όπως με την τροπή που πήρε βρήκε έκφραση μέσα από την αναμέτρηση των εκλογών που είδαμε. Μάλιστα. Δηλαδή κατά πόσο λέτε δηλαδή ως προς την προσπάθεια να αναδειχτεί ένα νέο πολιτικό σχήμα που να συγκεντρώνει όλες τις τάσεις, αν θέλετε, της κεντροαριστεράς. Ακριβώς, και μέσα από αυτό το σχηματισμό να δυναμώσουν και να βρουν ευρύτερη έκφραση και απήχηση οι προτάσεις του ποταμιού. Μάλιστα. Αυτό ήταν απόλυτα θεμητό σαν ιδέα, ναι, άσχετα πως αυτό μπορούσε να έχει αποτέλεσμα στην πράξη με τα δεδομένα που ισχύουν στο πολιτικό σύστημα. Ναι. Υπό την έννοια αυτή, όσοι το ακολούθησαν τον Σταύρο Θεοδωράκη και τον υποστήριξαν σε αυτή την πορεία, δεν είχαν τίποτα περισσότερο να κάνουν από το να είναι συνεπείς στις ιδέες τους και στον δρόμο που είχε χαράξει το ποτάμι να επηρεάσει την πολιτική κατάσταση. Ναι, αλλά το ποτάμι, επειδή είναι ένα νέο κόμμα πολιτικό, εξ αρχής είχε πει ότι θέλει να αφήσει πίσω του αυτό που υπήρχε στο παρελθόν. Συμπράττοντας, όπως λένε και οι 59, με τη Δημοκρατική Συμπαράταξη, με το ΠΑΣΟΚ, στην ουσία συνεργάζεται με αυτό. Κοιτάξτε, υπάρχουν πολλών ειδών αναγνώσεις και η βασικότερη ανάγνωση είναι ότι αν η επιδίωξη ήταν και παραμένει του ποταμιού να επηρεάσει και να διαμορφώσει ένα καινούριο πολιτικό σκηνικό, αυτό δεν μπορεί να το κάνει μόνο από μία αστήρατη παράθεση. Μάλιστα. Πρέπει να παλέψει και να δημιουργήσει καταστάσεις ζύμωσης. Είναι αυτό που λέμε, δηλαδή να είσαι μέσα σε κάτι καινούριο αφού σε εκφράζουν κάποια βασικά στοιχεία του και να παλέψεις για το καλύτερο, έτσι. Ακριβώς. Αυτό εννοείται. Και βέβαια εδώ πρέπει να πούμε ότι αφενός υπάρχουν οι σκέψεις της πολιτικής ηγεσίας του ποταμιού που, πώς να πω, έθεσε αυτές τις προδιαγραφές, τους στόχους
και κινήθηκε προς αυτή την κατεύθυνση και αφετέρου υπάρχουν και πρέπει να προσμετρηθεί και η ανταπόκριση του κόσμου, ναι, η συμμετοχή του κόσμου. Ναι. Το ότι κάποιος χαράζει ένα σχέδιο, οργανώνει μια στρατηγική και βάζει ένα στόχο, δεν σημαίνει ότι μπορεί να τον πετύχει μόνος του, εάν δεν ακολουθήσουν και αν δεν ανταποκριθούν οι πολίτες, οι ψηφοφόροι. Mm-hmm. Στην προκειμένη περίπτωση δεν ανταποκρίθηκαν. Ναι. Λέτε δεν ανταποκρίθηκαν όσον αφορά την υποψηφιότητα του κυρίου Θεοδωράκη. Ακριβώς, ναι, γιατί μπορούμε πια ευθαρσώς να πούμε ότι είναι ισχνό το αποτέλεσμα, ναι, και απογοητευτικό. Βεβαίως. Για το ρίσκο και την προσπάθεια, το όραμα που είχε η πολιτική ηγεσία του ποταμιού και ο αρχηγός της για το εγχείρημα, ναι, αυτό. Ναι. Η επόμενη μέρα, επειδή ήδη βέβαια όλοι μέχρι στιγμής και μέχρι να γίνει και ο δεύτερος γύρος, αν και υπήρξαν αντιπαραθέσεις μεταξύ των δύο μονομάχων της ερχόμενης Κυριακής, αλλά φαίνεται ότι γρήγορα μπήκαν στην άκρη. Θέλω να ρωτήσω, η επόμενη μέρα όσον αφορά το ποτάμι, δεν ξέρω αν έχετε συνομιλήσει και με άλλα στελέχη, με άλλα μέλη, πώς τη βλέπετε μετά από αυτό το αποτέλεσμα όσον αφορά τουλάχιστον την υποψηφιότητα του επικεφαλής του ποταμιού? Κοιτάξτε, κάποια δεδομένα είναι γνωστά και κάποιες αποφάσεις έχουν ήδη ανακοινωθεί. Οπότε, αυτό που μπορούμε να πούμε είναι ότι η πορεία του είναι προδιαγεγραμμένη. Mm-hmm. Και αυτή έχει προδιαγραφεί ήδη από την απόφαση συμμετοχής του Σταύρου Θεοδωράκη στο σχηματισμό του. Άρα μιλάμε για ενσωμάτωση στο άμεσο μέλλον, στο νέο φορέα του ποταμιού. Αυτό μένει να επιβεβαιωθεί, αλλά η αρχική απόφαση έχει ήδη πάρθει το περασμένο Σεπτέμβριο. Ναι, που ήταν, μας θυμίζετε, γιατί με τις εξελίξεις... Παρά την ισχνή πλειοψηφία που πολλοί έχουν προσάπτουν στην συγκέντρωση του πολιτικού φορέα, ναι, του ποταμιού, ο Σταύρος Θεοδωράκης πήρε την υποστήριξη των ναι, μελών για να κινηθεί όπως κινήθηκε. Α, αυτό εννοείται, μάλιστα. Ναι. Ακριβώς. Ναι, ναι, αυτό εννοείται. Οπότε οι αντιδράσεις που βλέπουμε, που ως ένα βαθμό και αναμενόμενες είναι και θεμητές είναι, γιατί μιλάμε για ανθρώπους σκεπτόμενους, για πολίτες δραστήριους που σε κάθε στιγμή και με κάθε αφορμή εκφράζουν την άποψή, ναι, τους. Είτε αυτή είναι θετική, είτε είναι αντίρρηση. Ναι. Προβάλλεται ως αντίρρηση. Mm-hmm. Θεμητή είναι και τώρα, αλλά πρέπει να λάβουμε υπόψη μας και τα γεγονότα, τα δεδομένα που υπάρχουν, mm-hmm, γιατί μιλάμε για δεδομένα, δεν είναι μια κατάσταση σε εξέλιξη. Αν μπορούσαμε να το ανατρέψουν και αν υπήρχε μια ορμή αρνητική, όπως εκφράζεται τώρα με τις δηλώσεις των 59, αυτή θα είχε νόημα και ενδεχομένως καλύτερο αποτέλεσμα αν είχε γιγαντωθεί όταν πάρθηκε η απόφαση. Ναι, αλλά και τότε υπήρχε, πέρα του ότι είχαν εκδηλωθεί και εκεί κάποιες αντιδράσεις, όχι πολλές ακόμη τότε. Πάντως η κυρία Αγγελοπούλου ήταν μεταξύ αυτών που είχε δημοσίως τοποθετηθεί. Λέω για την κυρία Αγγελοπούλου. Πολύ συνεπή, ναι, στάση. Ναι, και με την οποία μάλιστα, και αυτό θα σας ρωτούσα στη συνέχεια, αλλά να ολοκληρώσω λίγο. Επειδή την είχαμε φιλοξενήσει, γιατί είχε εκφραστεί δημόσια αυτή η αντίρρησή της, την είχε εκφράσει η ίδια, μας είπε ότι κατά τη συνεδρία της Κεντρικής Επιτροπής η πρώτη ένσταση, και αυτό λίγος πολύ θα μου επιτρέψετε να πω ότι είναι δικαιολογημένο, ήταν ότι ο κύριος Θεοδωράκης πρώτα έκανε τις επιλογές του τις προσωπικές και στη συνέχεια έθεσε το ζήτημα στα όργανα του κόμματος, καθώς επίσης και το γεγονός ότι υπήρχαν και αρκετοί που απήχαν σε εκείνη τη συνεδρία, μας είχε πει. Ναι. Ναι, σας το είπα και ναι, αυτό. Ναι, ναι, μου το είπατε, βεβαίως, ναι, μου το είπατε. Εσείς βρίσκετε σωστή αυτή τη στάση του κυρίου Θεοδωράκη, ανεξαρτήτως αν συμφωνείτε για την επιλογή. Δηλαδή πρώτα να πάρει τις δικές του αποφάσεις και στη συνέχεια να τις θέσει στο κόμμα. Κοιτάξτε, αυτό είναι μια κρίση που νομίζω σε τελική ανάλυση ας αναλάβει να την γκρίνει και ο ίδιος. Mm. Το τι θα έκανε εάν μιλούσα προσωπικά, θα έλεγα πως θα έπρεπε να ακολουθηθούν οι διαδικασίες, μάλιστα, που προβλέπονται. Μάλιστα.
Παρ' όλα αυτά φαίνεται να του το συγχωρείτε εντός εισαγωγικών. Κοιτάξτε, η συγχώρεση δικιά μας είναι το λιγότερο. Ναι. Μπροστά στις εξελίξεις θέλετε να πείτε και στο στόχο. Ναι. Έχει απόλυτη συνέστηση της ευθύνης και του ρίσκου που έχει πάρει. Μάλιστα. Θέλω να ρωτήσω και κάτι έτσι πιο προσωπικό. Νομίζω ότι καλό είναι, επειδή είμαστε μικρές κοινωνίες, γνωρίζουμε τους ανθρώπους. Σεις με την κυρία Αγγελοπούλου είσαστε συνυποψήφιοι στο ψηφοδέλτιο του ποταμιού στις προηγούμενες εκλογές. Και μάλιστα θα πρέπει να πω ότι μαζί κάνατε προεκλογικό αγώνα. Πώς είναι σήμερα αυτή η πολιτική σχέση μεταξύ σας? Έχετε μιλήσει δηλαδή μετά από αυτή τη διαφοροποίηση που έχει εκείνη η πλευρά? Κοιτάξτε, είναι απόλυτα κατανοητή η αντίδραση που έχουν και απόλυτα σεβαστή και η έκφρασή της, έτσι. Αυτό μας το υπογραμμίσατε και βεβαίως γνωρίζουμε ότι είστε ένα απόλυτα δημοκρατικό άτομο και δεν μπορούσατε να έχετε άλλη θέση. Από εκεί και πέρα, το πώς αποφασίζεις να υποστηρίξεις τις ιδέες σου είναι ένα άλλο. Ναι, εγώ ρωτώ αν έχετε συνομιλήσει πάνω σε αυτό το ζήτημα, αν έχετε ανταλλάξει και τις προσωπικές σας απόψεις. Νομίζω ότι μετά από αυτό το αποτέλεσμα μπορούμε να συνομιλήσουμε. Πριν για μένα δεν είχε νόημα. Μάλιστα, γιατί ήταν, θέλετε να πείτε, πρώιμη αντίδραση. Ακριβώς. Μάλιστα. Ο στόχος είχε χαραχθεί. Mm-hmm. Είχε δοθεί το στίγμα. Από εκεί και πέρα ακολουθούσαμε προς αυτή την κατεύθυνση. Μάλιστα. Κοιτάξτε να δείτε, κάποιες στιγμές πρέπει να δείχνουμε και πόσο είναι δυνατόν να παραμείνουμε συντεταγμένοι σε κάποιο στόχο, ακόμα και αν φαίνεται ότι είναι υπερβολικός ή μπορεί να φέρει αντίθετα αποτελέσματα από αυτά που αισιόδοξα κανείς προβλέπει. Από τη στιγμή λέτε που τελικώς έχει αποφασιστεί με τον α ή β τρόπο, δεν έχει σημασία τώρα ο τρόπος, είπαμε. Ναι, κοιτάξτε, ας είμαστε ρεαλιστές. Στη δομή του ποταμιού υπάρχει ο αρχηγός, υπάρχει το πολιτικό συμβούλιο, υπάρχει κοινοβουλευτική ομάδα. Ναι. Οι υπόλοιποι, όσο δυναμικά και αν έχουμε συμμετάσχει, όσο και αν έχουμε δουλέψει, όσο και αν έχουμε επηρεάσει την κατάσταση, ακολουθούμε. Mm-hmm. Mm-hmm. Είναι αυτό που λέτε, συντάσσεστε. Πώς αλλιώς. Ναι. Διαφορετικά, ωραία η δημοκρατία, αλλά όταν κάποιος δει ένα στόχο που δεν του, πώς να πω, του βγαίνει ή δεν τον συμφέρει, δεν στρίβει. Ναι. Εντάξει, ας μείνουμε στις λέξεις. Τώρα πώς βλέπετε την ερχόμενη Κυριακή, πώς βλέπετε ότι θα κριθεί, με ποιο τρόπο βλέπετε να κρίνετε το αποτέλεσμα? Γιατί πάρα πολλοί πρώτα απ' όλα λένε ότι η δεύτερη Κυριακή πάντα δεν έχει την προσέλευση που έχει η πρώτη διαδικασία. Κάποιοι άλλοι λένε ότι οπωσδήποτε δεν έχει κριθεί τίποτα, γιατί δεν ξέρεις πώς θα αντιδράσουν με βεβαίως τους ανθρώπους τους οι άλλοι υποψήφοι που ήταν δηλαδή στον πρώτο γύρο. Εσείς τι λέτε? Δεν έχει κριθεί ως προς τι. Νομίζω ότι έχει κριθεί το αποτέλεσμα. Ναι, εννοείται. Εάν νομίζετε ότι το κίνητρο και το ενδιαφέρον είναι πιο από τους δύο που εννοείται, έχουν εννοείται ότι είναι ζήτημα Πασόκ, είναι υπόθεση Πασόκ, αυτό εννοείται? Νομίζω ότι κατέληξε έτσι. Ναι. Νομίζω ότι κατέληξε έτσι. Κοιτάξτε, και δεν έχω να προσάψω τίποτα και στη διαδικασία. Όσοι το αξιοποίησαν, πήραν ευκαιρία από την συμμετοχή του ποταμιού να αναδιοργανώσουν, να ανασυντάξουν και να αναδείξουν ένα παλιό χώρο. Ναι. Νομίζω ότι τα κατάφεραν. Μάλιστα. Βέβαια, μένει πολύς δρόμος ακόμα και να δούμε τα πράγματα στην πορεία. Αλλά τα πρόσωπα, τα οποία αυτή τη στιγμή είναι υπό κρίση, δεν αφήνουν περιθώρια για θεαματικές αισιόδοξες προβλέψεις. Εννοείται γι' αυτό το νέο που υποστηρίζεται ότι θα φέρει αυτό το πολιτικό σχήμα? Βεβαίως, γιατί πάνω απ' όλα το νέο έχει να κάνει και αυτό έχει αποσαφινιστεί ευθύς εξ αρχής από τη διαδικασία, από το λόγο που θα έχει ο αρχηγός. Ναι. Κανένας από τα δύο πρόσωπα αυτά που συζητάμε τώρα μπαίνουν στην τελική αναμέτρηση, δεν έχουν ανανεωτικό λόγο. Μάλιστα. Και αυτό σας το λέω γιατί είναι κουραστικό πλέον να συζητάει κανείς
για δεξιούς, φιλελεύθερους, κεντροαριστερούς, αριστερούς ή οτιδήποτε. Mm-hmm. Η πράξη πλέον και μετά από την ανάληψη της εξουσίας από το ΣΥΡΙΖΑ δείχνει ότι δεν υπάρχουν ιδεολογικές διαφορές όσον αφορά την πολιτική διαχείριση. Αυτό, ξέρετε, το ακούω και από πάρα πολλούς νέους να λέγεται, και οι οποίοι αναρωτιούνται γιατί οι μεγαλύτεροι σκοτώνονται εντός εισαγωγικών με αντιπαραθέσεις ιδεολογιών πολλές φορές, και αναρωτιούνται και λένε ότι έχετε μείνει πολύ πίσω, αυτά δεν υπάρχουν και το δείχνει η πράξη. Εντελώς, νομίζω η ιδεολογία είναι η προμετωπίδα. Είναι πάρα πολύ κουραστικό να μιλάς για ιδέες, να προτάσεις, ξέρω εγώ, επιχειρήματα ιδεολογικά, πολιτικά, και από πίσω η πράξη να αποδεικνύει άλλο πράγμα. Mm-hmm. Ότι όλος ο αγώνας γίνεται για την ομή. Για την ομή της εξουσίας, μάλιστα. Ακριβώς και μόνο. Ναι. Και για την εκμετάλλευση με κάθε τρόπο του κράτους. Λέτε γι' αυτό τελικώς, δεν έθεσα τυχαία πριν αυτό το σχόλιο, λέτε αυτό ακριβώς να είδαν πολύ πιο έγκαιρα, ή είναι άλλος ο λόγος που οι νέοι σε ηλικία από 17 έως 43-44 δεν συμμετείχαν σε μεγάλο βαθμό, αλλά σε πολύ μικρό ποσοστό σε αυτή τη διαδικασία? Ακούστε να σας πω, αυτός είναι ένας προβληματισμός κοινωνικός. Mm-hmm. Εγώ, αν θέλετε να σας μιλήσω προσωπικά, συμμετέχω στις εκλογικές διαδικασίες από τότε που έφτασα στο όριο ηλικίας και μου επιτρεπόταν να συμμετέχω. Mm-hmm. Δεν έχω αφήσει καμιά εκλογική συμμετοχή, είτε αυτή είναι σε πολιτικό στίβο, είτε σε συλλογικό, είτε σε άλλους φορείς, σε άλλα όργανα. Μάλιστα. Θεωρώ λοιπόν ότι δεν μπορούμε να μιλάμε και να έχουμε την εποδό μόνιμα για τα παιδιά μας, για τα παιδιά μας να τα προτάσουν όλοι στους λόγους και στα επιχειρήματά τους. Ναι. Και όταν έρθει η ώρα τα παιδιά αυτά που δεν είναι παιδιά, είναι όριμοι πολίτες, mm-hmm. να μιλήσουν για λογαριασμό τους, να μην μιλούν. Μάλιστα. Ναι. Αυτό είναι και ένα είδος συντήρησης, γιατί πραγματικά, αν θέλετε από την εμπειρία μου, είδα γονείς και παππούδες να προσέρχονται, να φέρνουν, ξέρω εγώ, ό,τι ηλικίες μπορείτε να φανταστείτε. Δεν είδα την ίδια προτροπή προς τα νέα άτομα. Δεν είδα να φέρνουν τους νεότερους. Ναι, εννοείται ότι μπορούν. Τι σημαίνει αυτό το πράγμα? Πιστεύετε ότι μπορούν? Έστω και ασυνείδητα, έστω και ασυνείδητα, μια συντηρητική κοινωνία αποθεί με κάθε τρόπο τις νεότερες γενιές να πάρουν μέρος. Ναι, αλλά λέτε ότι σήμερα, αλλά και παλιότερα εγώ θα έλεγα, αλλά σήμερα ειδικά η νεολαία μπορεί, αν θέλετε, να παρακινηθεί από τους γονείς για να λάβει μέρος σε μια διαδικασία, ή γενικότερα για να είναι πιο ενεργός ένας νέος σε επίπεδο κοινωνίας? Δεν θα παρακινηθεί από τους γονείς, αλλά και το γεγονός ότι δεν παρακινείται, ναι, και δεν συζητιέται αυτό το θέμα είναι ένας παράγοντας. Α, εννοείται ότι πλέον δεν γίνεται κουβέντα και μέσα στην οικογένεια. Ακριβώς. Πάνω σε τέτοιο επίπεδο, μάλιστα. Ακριβώς. Προβληματισμού. Ναι. Ακριβώς. Ναι, ναι. Και έχει να κάνει, ας πούμε, το έβλεπα τώρα με τη σύμπτωση του μαραθωνίου. Ναι. Όλοι έχουν, ας πούμε, εντάξει μέσα στο πρόγραμμά τους τη φυσική άσκηση. Mm-hmm. Τη θεωρούν δεδομένη, ότι είναι υγεία. Με τον ίδιο τρόπο έπρεπε να έχουν εντάξει και τη συμμετοχή στο εκλογικό σύστημα. Μάλιστα. Στην εκλογική διαδικασία. Ναι. Επίσης είναι υγιές. Ναι. Και αυτές οι ξέρετε τώρα ότι τους λόγους, δεν χρειάζεται να τους πω, αμφισβήτησης και γιατί δεν παίρνει πια η νεολαία και όχι μόνο μέρος ακόμη και στις εθνικές εκλογές, έτσι? Ναι, αυτά έχουν συζητηθεί και είναι και θέματα που δεν αφορούν μόνο την ελληνική πραγματικότητα αλλά και το εξωτερικό. Ναι. Αυτή η διαδικασία που στέλνει όλο και περισσότερους πολίτες εκτός της εκλογικής συμμετοχής, της εκλογικής διαδικασίας, είναι πραγματικά ένα πολύ μεγάλο υποβάθμισμα της δημοκρατίας και γίνεται και συστηματικά. Ναι. Αυτό πρέπει να μας προβληματίζει, αλλά ποιους να προβληματίζει? Πρώτα και κύρια τους ίδιους τους νέους. Λέτε ότι την εκάστοτε εξουσία ή εκείνους που την επιδιώκουν τους βολεύει αυτό? Ακριβώς. Μάλιστα. Μα και βέβαια. Μάλιστα. Mm-hmm. Μα και βέβαια. Mm-hmm. Μάλιστα. Η αποχή, δηλαδή, η απομάκρυνση από αυτή τη διαδικασία είναι πολύ μεγάλη επιτυχία ενός συστήματος. Mm-hmm. Και ας μην έχουμε αυταπάτες. Είδατε και στη διαδικασία αυτή, μην πηγαίνουμε μακριά, της ψηφοφορίας. Mm-hmm.
η ηλεκτρονική ψηφοφορία τέθηκε αμέσως και με συνοπτικές διαδικασίες εκτός. Ναι, ναι. Το φοβόμαστε και δεν το θέλουμε και δεν θέλουμε να γιατί το θα είναι πολύ μεγαλύτερη συμμετοχή, λέτε, έτσι. Γιατί ο άλλος ηλεκτρονικά, για ποιο λόγο, έστω και γιατί έτσι ακριβώς, θέλει αλλά, να συμμετέχει. Αλλά και πάλι σας λέω, πείτε με παλαιών αρχών, επειδή δεν πιστεύω ότι μόνο η τεχνολογία μπορεί να ανοίξει δρόμους. Εάν κάποιος ήθελε να εκφράσει την αντίδρασή του και του δινόταν η ευκαιρία, ναι. Εφόσον οι εκλογές είχαν ανοιχτό χαρακτήρα, ούτε ιδεολογικό ούτε τίποτε άλλο, γιατί ορισμένοι λέγανε ούτε προσιλητισμό, δεν υπογράφεις δηλαδή καμιά αποδοχή. Ήταν μια διαδικασία που μπορούσες ευθέως να εκφράσεις και την αντίδρασή σου. Ναι, ναι, ναι. Να γράψεις το ψηφοδέλτιο ή είσαι γελίος. Ναι, ναι, ναι. Άκυρο, λευκό. Ναι. Ούτε ναι. Αυτό. Μάλιστα. Κύριε Βαζέο, θέλω αυτό να σε ευχαριστήσω. Είναι πολύ πασχετική στάση για μένα. Ναι. Θέλω να σε ευχαριστήσω θερμά. Ήταν πολύ ενδιαφέρουσα, πιστεύω, η συζήτηση. Πιστεύω ότι θα τα ξαναπούμε σύντομα. Θα μας δοθούν πολλές ευκαιρίες πια, γιατί θα έχουμε τις εξελίξεις μετά από αυτή την ψηφοφορία, έτσι δεν είναι? Και θα έχουμε την ευκαιρία να συνομιλήσουμε και σύντομα, μάλιστα. Βεβαίως και θα υπάρξουν και καλό κουράγιο. Το θέμα να είναι εξελίξεις, ξέρετε, γόνιμες. Ναι, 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 ναι. Διότι το να σκάβεις το βράχο ή να ξαναχτίζεις τα ήδη χαλασμένα δεν έχει νόημα. Μάλιστα. Να σε ευχαριστήσω θερμά. Είναι για να περνάμε την ώρα μας. Να σε ευχαριστήσω θερμά, κύριε Βαζέο. Και εγώ για τη φιλοξενία και καλή συνέχεια. Ευχαριστούμε επίσης.